Φέρτε εδώ στην άκρη. Εδώ, φέρτε εδώ στην άκρη. Όχι, εδώ. Περίμενε κύριε, να μας το φτιάξει, περίμενε. Ένα βοηθό θέλω, ένα βοηθό. Πήγαινε βοηθός, πήγαινε. Κράτα κυρία. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Να τα χιλιά. Φτιάχτα. Σιγά βρε παιδί μου. Έλα από εδώ. Κράτα λίγο πάνω. Να το φτιάξουμε κυρία. Κυρία. Ένα τάκο εκεί. Περίμενε κυρία, να το τακάρουμε. Να το τακάρουμε. Πρέπει να το τακάρουμε πρώτα κυρία, περίμενε. Κράτα το λίγο εκεί. Καλημέρα σας, τι κάνετε, πώς είστε? Ασκυρό. Ναι. Πάρε τάκο, Νίκο. Πάρε τάκο. Πάρε τάκο να τα πει. Περίμενε κυρία. Ο άλλος ήταν ερεστές, εγώ είμαι επαγγελματίας. Άστο τώρα. Μη φοβάσαι, θα το φτιάξουμε έγκυα. Θα σου κάνει 20.000 χιλιόμετρα ακόμα. Και ακούς ορίζομαι. Μια σκύλα έχει καλή. Μα κυρία μου, αυτές οι δουλειές είναι δύσκολες, μωράκι. Λοιπόν, πρέπει να του κάνουμε ευθυγράμμιση τώρα. Ευθυγράμμιση. Παρακαλώ, δεν μπορώ άλλο, δεν μπορώ. Ένα 13 εκεί. Έφτασε, αφεντικό έφτασε. Το κοντοπίνι που ξέρει λίγο σπίτι. Το Μανώλη, το κοντοπίνι θέλω. Τώρα κάτω λίγα κόντρα. Περίμενα εδώ. Δεν γίνονται, αυτά είναι μόνο εδώ. Θέλει ζυγοσάρτηση. Το λαδικό. Θέλει και λίγο. Γιώργο, δίπλωμα είναι ρε. Αυτό είναι μόνο γάμα λαϊκή Αθηνών. Μαλάκα έχει μαζί. Βίντεο το βγάζω. Θα το κάνω μια βόλτα εγώ. Βίντεο. Εντάξει. Έγινε. Μετά τα 30 χιλιόμετρα και όλα το αλλάξει βαγονίνες. Πάρτε εργαλεία εσύ. Μαλάκα